βρίσκεστε σε άλλο ένα βίντεο. Σήμερα θα παίξουμε Stumbling Guys επειδή το βίντεο στο PlayStation δεν δουλεύει. Μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe, να στείλετε το βίντεο σε φίλους σας για να μπορέσουν να ανέβουν οι εγγραφές και να έχουμε και περισσότερα βίντεο. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Έχω να παίξω πάρα πολύ καιρό Stumbling Guys. Έχω να παίξω μια αιωνιότητα. Όλα μου τα skin. Θα παίξουμε φυσικά κάποιο game. Έτσι είναι το Stumbling Guys. Θα παίρνετε χαλιά πράγματα. Ωραία λοιπόν. Πάμε να σας δείξω τώρα τα skin. Έχω πάρα πολλά. Τα κόμματα είναι αυτά εδώ που βλέπετε. Ενώ αυτά τα G. Τα πράσινα είναι τα Uncommon. Τα μπλε είναι τα Rare. Τα off είναι τα Epic. Τα κίτρινα είναι τα Legendary. Τα μπλε είναι τα Mythic. Και αυτά τα κόκκινα είναι τα Special. Φυσικά το αγαπημένο μου είναι το Beast που το κερδίσα σε ένα τουρνουά. Λοιπόν, θα πάμε να παίξουμε το πρώτο παιχνίδι του βίντεο στο Stumbling Guys. Και εκεί θα χρησιμοποιώ αορατότητα, ασπίδα και μπουνιά. Παίρνουμε εδώ τα event και πάμε να παίξουμε το πρώτο μας game. Θα παίξουμε και στα 3 round Block Dash Teams. Εμένα το Block Dash μου αρέσει πάρα πολύ και θα δείτε και πάρα πολλά βίντεο, όχι μόνο με spin. Θα τυχαίνουμε και διάφορα skin, θα κάνουμε challenges και θα παίζω και με τον αδελφό μου Stumbling Guys. Πάμε να ξεκινήσουμε τον πρώτο αγώνα. Και θέλω να παρακαλώ να ανέβουν τα subscribe, ενώ οι εγγραφές, γιατί το πρώτο βίντεο έχει φτάσει 81 προβολές και δεν έχετε κάνει subscribe. Ένα κομπί είναι μόνο, πατήστε το. Όπα, πάμε εδώ. Πάμε εδώ. Α, όχι, δεν το κατάφερα. Ωραία, θα πρέπει να βρω μια μπάλα. Λοιπόν, ενώ έχω μια άσπρη μπάλα, σαν αυτή εδώ πέρα που έρχεται. Όποιος την πιάσει θα μπορέσει να φέρει πίσω το φίλο του. Οπα, τι έγινε? Error. Αχ, αυτό δεν το κάνει. Πάμε ξανά το event και κλείσει με το βίντεο και θα κάνω άλλο σήμερα.
πέθανε. Δεν μπορώ να το πάρω. Αυτό εδώ είναι το... να πω καλά το περίεργο κομμάτι, γιατί αυτό θα είναι πάρα πολλές ομάδες, πολύ εύκολα. Έχασα. Όταν είναι όλος προσασμένος, έτσι είναι αυτό. Και όμως στο Stumblecast βλέπετε πολλές συναύτες γιατί δεν μπορώ να κάνω παύση. Πάμε ξανά και να προσπαθήσουμε να καταφέρουμε αυτό εδώ πέρα το δώρο. Δεν ξέρω τι δίνει, αλλά θα πάμε να μάθουμε. Και όταν πάρουμε το δώρο θα κοιτάξουμε τα άλλα event, τα τουρνουά και το rank. Εντάξει, περνάμε το πρώτο μάτς, πήγαμε για το δεύτερο. Και επειδή δεν δούλεψε το βίντεο που θα κάνω στο PlayStation, θα βρω ένα άλλο τρόπο και θα σας το δείξω αύριο. Αύριο θα κάνουμε ένα βίντεο που έχει σχέση με Marvel. Δεν θα είναι το Marvel Rivals, θα το σκεφτείτε εσείς. Θα είναι ένα Marvel Quartet of Champions, είναι για 12 ετών και είναι αρκετά ενδιαφέρον. Θα σας δείξω όλους τους ήρωες και θα παίξουμε μερικές αρένες ή την ιστορία. Γι' αυτό να κάνετε subscribe με καμπανάκι για να μην το χάσετε. Και μην ξεχάσετε να κάνετε και like στο βίντεο. Αν είχα πεθάνει, νομίζω θα το είχα χάσει το μάτι. Λίγο να χάσω. Τέλος πάντων, φύγαμε για τελικό και νομίζω επειδή έφτασα στο δεύτερο γύρο θα πάρω σίγουρα το δώρο.
2-3 φορούλες, αλλά δεν βοήθησε, αλλά δεν το είπα. Έπρεπε να το πείσει. Καλά, δεν πειράζει, νομίζω ότι πήρα το δώρο, αλλά πάλι θα έχουμε και διαφημίσεις. Αυτό πρέπει κάποια μέρα να βγάλει τις διαφημίσεις του. Πάμε να δούμε το δώρο που έχουμε. Α, είναι και δύο! Ωραία, θα ανοίξουμε το πρώτο να δούμε τι είναι. Ένα common και ένα duplicate τέτοιο, δεν ξέρω. Και 15 αυτό εδώ. Εντάξει, ενδιαφέρον ήταν, αλλά δεν είναι και το... Θα πάω τώρα το Stumble Wind, γιατί το Hero Exam όταν το έπαιξα μου άρεσε πάρα πολύ. Είχα καταφέρει πάρα πολλές χρόνες με αυτό. Και μετά θα σας δείξω και το προφίλ μου και τις ιδέες να σας το δείξω. Θα έχω δει διάφορα είδη παιχνιδιών. Αν καταφέρω και φτιάξω το βίντεο στο PlayStation θα έχουμε FIFA, θα έχουμε Go και διάφορα άλλα παιχνίδια δράσης. Τελικά δεν το πέρασα αυτό. Εντάξει, τώρα για να πάρω αυτή την κορώνα δεν είναι να κάνω και χαζομάρα. Τι έκανα χαζομάρα δεν θα την πάρω. Έπεσα πάλι. Κάποιος ανεβαίνει. Πρέπει να κάνω γρήγορα. Πάλι καλά, ο άλλος έπεσε. Και αυτό θα είναι... αυτό θα θέλω να πάω. Και κορώνα. Ναι! Πάνω στην ώρα. Ονομάστηκε One Flash, ονομάστηκε έτσι επειδή το AG είναι το όνομά μου. Το K είναι το επίθετό μου. Είχα βάλει και έναν αριθμό το 1 και έβαλα τον αγαπημένο μου ήρωα. Κάποια μέρα θα το αλλάξω. Τέλος πάντων, τώρα θα πρέπει αυτό να τελειώσει. Ωραία. Πάμε να δούμε άλλα δύο reward που έχουμε εδώ. Ας ανοίξουμε το πρώτο. Κέρδισαμε το ένα uncommon skin, είναι καλούτσι αυτό το skin guy. Το άλλο έχουμε το πρώτο raid και ένα pink tank animation. Καινούριο είναι και δεν ξέρω τι είναι. Λοιπόν, κάτσε να στήσω τώρα το προφίλ μου. Το προφίλ μου είναι αυτό, είμαι
Είμαι level 36, έχω 47.360 κύπελα και 480 κορώνες. Και έχω πάρει και 2 φορές Diamond και 1 φορά Gold, 1 φορά Bronze και 1 Food. Έτσι δηλαδή το κανονικό. Λοιπόν, δεν θα δεκτώ τα εταιρείες. Λοιπόν, εντάξει, να παίξουμε και ένα τουρνουά, να δούμε έτσι λίγο πώς είναι. Και εκεί κάποια μέρα μπορούμε να κάνουμε και τέτοια δοκιμασία. Να μπορέσω να προχωρήσω και να φτάσω κάποιο special που μου αρέσει. Σε αυτό το τουρνουά δεν θα κάνουμε, γιατί δεν με τρελαίνει τόσο το skin. Θα ξεκινήσουμε με το Last of Jumping και πάμε να δούμε πώς είναι. Και μετά θα κάνουμε έναν αγώνα στο Night και εκεί θα κλείσει το βίντεο. Ξεκινάμε με το The Other Side. Πολύ ωραίο. Πάρα πολύ καιρό. Και έγινε πώς θα ξεκίνησε το The Other Side. Ήταν ένα από τα σνουφάκια όταν είχαν βγει και ήταν με τέντε. Τώρα δεν έχω καταλάβει γιατί είναι με τέντε. Κατάφερα να περάσω. Πήγαμε για το δεύτερο γύρο. Πάμε. Και πάρα πολύ και μερικές φορές κυνηγά και τα μανάδια για να μπορέσω να το ρίξω στη θάλασσα. Και σε μένα κάποιος προσπαθούσε να με κυνηγήσει επειδή έχει την πουνιά και αντί να με πιάσει και πέσει στην πόρτα και πέθανε. Ήταν λίγο περίεργο. Τέλος πάντων, τώρα τελειώσουμε το δεύτερο γύρο και πάμε για τελικό.
Αυτό εδώ είναι με τη σεζόν δεν νομίζω ότι είναι και καλός αγώνας για να μπορέσω να πάρω την νίκη, αλλά δεν πειράζει. Αλλά εμένα με ενδιαφέρει περισσότερο να πάρω αυτό εδώ πέρα το είναι πολύ χρήσιμο για μένα. Ωραία, και τώρα πρέπει να βρω ένα μέρος να χτυπήσω την ένα. Ωραία, λίγο εδώ, λίγο και εδώ. Ωραία, πάει ο ένας. Ωραία, και φούλα σπίδα, είμαστε σούπερ. Λοιπόν, θα πάμε να βρούμε τους παίκτες να τους σκοτώσουμε. Δεν είναι και πολλοί. Πάμε λοιπόν. Ωραία, όλοι μου ξεφεύγουν. Δεν με φοβούνται. Μάλλον είναι επειδή έχω και full ζωή. Και αυτόν. Εντάξει, μπορεί να μην καταφέρω να νικήσω αυτόν εδώ. 60 90 Μα αυτόν δεν το πετυχαίνει και εύκολα, είναι καλός. Έλα, πάμε λίγο. Πάμε. Πάμε. Όπα. Έλα, δεν το πιάσω. Πού είναι? Δεν πειράζει. Ας πούμε και πάρα πολύ κοντά να τους σκοτώσουν, δεν πειράζει, είχα πάει αρκετά καλά, τα παραδέχομαι. Τελικά το τι κοιτάξεις, δεν είχα χάσει και τόσο εύκολα. Ωραία, και φύγαμε για το τελευταίο μας μάτς. Λοιπόν, θα πρέπει να δούμε πρώτα το pass. Έχουμε τον Drift, είναι αρκετά καλό skin. Piano Footwork, αρκετά ενδιαφέρον. Stable Grid, ενδιαφέρον και αυτό. Λέω να τα μόνα μην δω, να τα μύτη και τα τέτοια. Δεν είναι και τόσο ενδιαφέρον για μένα αυτό, αλλά... Και αυτό μου αρέσει, είναι πολύ καλό. Τέλος πάντων, θα πάμε να παίξουμε έναν αγώνα στο live και εκεί θα κλείσει το βίντεο. Πάμε να δούμε πόσο καλά θα πάει. Lock Dash Master. Το έχω ακούσει, μόνο το έχω ακούσει, να δούμε το... Error πάρει, πάλι. Το Family Guy έτσι είναι. Δεν έχεις και τόσο καλή τύχη
και σου κάνει ξανά και ξανά error. Εντάξει, τώρα θα μου πείτε γιατί έπαιξε το παιχνίδι. Το έπαιξα γιατί εμένα μ' αρέσει απλά και ότι έχω να παίξω και πάρα πολύ καιρό. Πάμε να δούμε. Θα παίξω κανονικά ή θα κόλλησει πάλι? Τώρα δεν κολλάει, θα παίξουμε κανονικά. Το Blockdust Master το έχω ακούσει, αλλά δεν το έχω παίξει. Είναι αρκετά διαφορετικό από το κανονικό Blockdust. Έχει βάλει και διαφορετικά τους κύβους έχουν βάλει. Αλλά έχει εκεί Blockdust. Να το σημειώσω στο Big Guys. Να, αυτό εννοούσα ότι είναι ότι είναι κάτι νέο. Θα το ξαναπεράσω. Έτσι, αυτό. Ωραία, πέτυχα λίγο αυτό. Mr. Beast. Το πέρασα. Όπα. Και δεν μαθαίνουμε τίποτα. Το κέρδισα. Εκατό πόντους. Οκ, θα πω ότι πήγαμε αρκετά καλά. Novinha do ABC, novinha do ABC, vou te comer, vou te comer, vou. Ωραία, εδώ θα σταματήσουμε το βίντεο. Μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe. Και αύριο έχονται 2 βίντεο και θα δούμε πώς μπορούμε να φτιάξουμε το βίντεο στο PlayStation. Βασικά στο PlayStation θα είναι το δεύτερο βίντεο. Αν δεν γίνει θα κάνουμε ένα αύριο. Τέλος πάντων, κάντε like και subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye!